στοιχείο του προκύπτει από τον απολογισμό είναι ότι δεν αυξήθηκαν τα έσοδα σε σημαντικό βαθμό. Είναι θετικό βέβαια ότι φτάσαμε σε πλεονασματικούς απολογισμούς που δείχνουν ότι πραγματικά είναι μια πολύ σημαντική δουλειά. Αυτό βέβαια σημαίνει ότι υπάρχει αντίστοιχη δραματική μείωση των υπηρεσιών στους δημότες, διότι έχουν μειωθεί τα έξοδα. Και αυτό δεν είναι καθόλου θετικό, ιδιαίτερα στις περιόδους κρίσης που ζούμε όλοι μας. Εδώ βέβαια είναι άξιο να μπορεί κανείς ότι τι έκανε η προηγούμενη διοίκηση και τι τόσο εύκολα σε ένα χρόνο φτάσαμε σε πλεονασματικούς απολογισμούς. Από το μείον 1 πήγαμε στο συνένα. Σε σχέση με την περίοδο κρίσης, δεν είμαστε καθόλου ευχαριστημένοι από την κοινωνική πολιτική του Δήμου. Δεν είναι μόνο οι άποροι που έχουν ανάγκη από την κοινωνική πολιτική, τα έχουμε ξαναπεί αυτά και σε άλλες συνεδριάσεις. Υπάρχουν πάρα πολλοί συντημότες μας οι οποίοι δεν είναι ούτε άστοιχοι, ούτε αρκέντητοι, αλλά έχουν ανάγκες πολύ συγκεκριμένες, τις οποίες έχουμε ξαναναφέρει. Στους παιδικούς σταθμούς είχαμε αύξηση των τροφίων. Δεν μπήκατε προφανώς στο πρόγραμμα που το έχουμε ξαναπεί τις εκχωρήσεις. Ευτυχώς μπήκατε φέτος. Πήρατε 80 θέσεις, αλλά από ό,τι έχουμε ενημερωθεί δεν έχετε ακόμα καλέσει τους γονείς να καταθέσουν τις αιτήσεις τους. Με αποτέλεσμα να μπαίνει σε κίνδυνο η εφαρμογή του προγράμματος. Το βοήθεια στο σπίτι ήταν λάθος η αντίληψη που είχατε, θα μπορούσαμε να το. Δεν θα έπρεπε να χρηματοδοτηθεί, ενώ θα μπορούσατε να φτιάξετε παράπλευρες δομές χρηματοδότησης. Στα ΚΑΠΗ δεν ασκήθηκε καμία κοινωνική πολιτική. Κοινωνική πολιτική δεν είναι ούτε οι εκδρομές, δεν υπάρχουν ούτε κλίμακες, ούτε κατηγοροποιήσεις, ούτε ισοδυναμικά κριτήρια. Επίσης, το θέμα είναι πολύ σημαντικό θέμα της ενίσχυσης του σωματιακού αθλητισμού. Τα αθλητικά μας σωματεία ασκούν και πρέπει να ασκούν κοινωνική πολιτική. Αλλά δυστυχώς οι νέες που διδασκούν όλοι μας δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα όσο θα έπρεπε να την έχουν. Γι' αυτό θα έπρεπε να τα ενισχύουμε στο βαθμό που θα μπορούν να ανταπεξέλθουν σε αυτά τα ζητήματα. Στο θέμα του πολιτισμού, και στο φεστιβάλ και στο φεστιβάλ δεν ασκείται ουσιαστική κοινωνική πολιτική. Το 12 ευρώ το εισιτήριο του ανέργους μάλλον δεν είναι κοινωνική πολιτική. Επίσης, τα δημοτικά ιατρεία, το έχουμε ξαναπεί, δεν ενεργοποιήθηκαν στην κατεύθυνση της κοινωνικής πολιτικής. Εμβολιασμοί, προληπτικές και άλλες μορφές προαγωγής υγείας δεν έχουν εφαρμοστεί. Ένα άλλο θέμα το οποίο το έχουμε πει και στον προϋπολογισμό είναι το θέμα των μελετών. Δεν επενδύσατε δυστυχώς στις μελέτες. Έχετε συμμετάσχει βέβαια σε αρκετά προγράμματα, κυρίως το 11, κυρίως το 12, το 11, του ΠΕΠ, το εξοικονομώ, το Driveways, αλλά είναι ελάχιστα από αυτά τα προγράμματα τα οποία υπάρχουν και είναι διαθέσιμα αυτή τη στιγμή. Ήταν μάλλον διαθέσιμα και τώρα έχετε αλλάξει τακτικές και είναι πολύ θετικό αυτό. Υπάρχουν πάρα πολλά προγράμματα που έχουν ζωνικά δίκτυα, το Πράσινο Ταμείο, τον πολιτισμό, τον αθλητισμό και την παιδεία. Ειδικά στο θέμα των πεζοδρομίων και φαριότητας πρέπει τεράστια σπατάλη δυνάμεων. Λόγω του ότι δεν υπήρχαν μελέτες και χρηματοδοτήσεις. Τα λέω όλα αυτά όπως έγραψα και ένα πρόσφατο άρθρο μου. Δεν τα λέω για να δίνουμε λεφτά αλόγιστα πάντως, δεν ζητάω αυτό. Αλλά σημειώνω καλές πρακτικές άλλων δήμων και λύσεις καινοτόμες που μπορούν να μας γλιτώσουν από πολύ μεγάλο κόστος. Για εξοικονόμηση χρημάτων και αξιοποίηση χρηματοδοτήσεων ώστε να εξασφαλίσουμε πόρους για να αναπτύξουμε υπηρεσίες στους δημότες. Τέλος, έχουμε μεγάλα ελλείμματα στη διαμόρφωση της πόλης μας. Το ένα είναι το κομμάτι της ελεγχόμενης στάθμης του κυκλοφοριακού. Αναπτύσσονται μεγάλη όγκη διαμερούς κυκλοφορίας και μεγάλων καθημερινών στις γειτονιές μας. Πρόσφατα έγινε και ένα ατύχημα στην Περικλέωση με ένα αυτοκίνητο το οποίο πηγαίνει με 70 χιλιόμετρα. Δεν έχετε ασχοληθεί καθόλου με την αξιοποίηση του ελληνικού και του αρχαιολογικού στους χώρους. Ούτε τη συνέντευξη των ελληνικών προγραμματικών που το έχουν ξαναπεί. Αυτό που πρέπει να έχουμε στόχο είναι η δημιουργία place branding. Τη δημιουργία δηλαδή ελκυστικής συγκεκριμένης ταυτότητας για την πόλη μας. Για την ανάπτυξη του ελκυστικού εμπορικού και επιχειρηματικού περιβάλλοντος, για την ανάπτυξη εμπορικής αξίας των ακινήτων, για την αύξηση των εσόδων, την αύξηση και συνέχεια της παραγωγής υπηρεσιών στους δημότες. Με περιοριστικές ενέργειες όπως η ανακατασκευή των αεροδρομίων και οι ασφαλτοστρώσεις δεν λύνουν τα προβλήματα. Δεν λύνουν τα μεγάλα ζητήματα και έτσι δεν επιτυχαίνουμε την βελτίωση του αστικού περιβάλλοντος.